Λοιπόν, προανήγγειλα τον καλεσμένο μου, αλλά θέλω να πω ότι σήμερα είναι η βραδιά του ερευνητή σε πολλές πόλεις, σε 200 πόλεις στην Ελλάδα και από το ΕΚΕΤΑ βέβαια εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και νομίζω ότι ο κύριος Καριδόπουλος πρέπει να είναι ο επίτιμος πρόεδρος αυτών των βραδιών του ερευνητή, γιατί ο ίδιος είναι ερευνητής. Κύριε Καριδόπουλε, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ηλεκτρονικός μηχανικός, σέρβις ηλεκτρονικών υπολογιστών. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είστε ερευνητής, γιατί όλο πατέντες καινούργιες είστε και καινούργια πράγματα. Άρα ψάχνετε, ερευνάτε. Ναι, έχουμε κάνει και ερευνητικά έργα και γενικά τα προϊόντα και ό,τι βγάζουμε είναι αποτέλεσμα ερευνητικών έργων. Οπότε, ναι, προφανώς. Οπότε, ναι. Τώρα, βάλαμε στον τίτλο από τη Θεσσαλονίκη στην και ρωτούσα πώς προφέρεται. Αϊίνα. Αϊίνα, ναι, έτσι την προφέρουν στη Γερμανία. Είναι διεθνής έκθεση. Αφορά παρουσίαση εφευρέσεων, αλλά ακόμα και ιδεών που είναι σε φάση να γίνουν εφεύρεση. Οπότε, οποιαδήποτε εφεύρεση μπορεί να είναι. Δεν είδα να υπάρχει κάποιος περιορισμός. Το πιο σημαντικό είναι ότι υπάρχει υποστήριξη και υπάρχει καταρχήν κάποια σαν κριτική επιτροπή, ας πούμε, που θα δώσει ένα feedback για το τι προοπτικές έχει κάθε ιδέα ή εφεύρεση. Και υπάρχει και πολλή υποστήριξη για το πώς μπορεί να συνεχίσει αυτό το project, το τι έχει ο καθένας, ώστε να μπορέσει να προστατευτεί και να γίνει προϊόν ή υπηρεσία ή ό,τι. Ναι. Είναι μια έκθεση παγκόσμια που συμμετέχουν από παντού. Είναι στην Ερεβέργη, έτσι. Ναι, είναι στην Ερεβέργη και είναι διεθνής έκθεση και είναι και από όσο έχω δει από τις πιο μεγάλες, ας πούμε, που είναι για αυτό το κομμάτι. Δηλαδή. Ναι, και πόσοι συμμετέχουν κάθε χρόνο, ξέρετε καθόλου? Πέρυσι ήταν περίπου 300 συμμετοχές από ό,τι διάβασα. Εντάξει. Εσείς είναι η πρώτη φορά στη συγκεκριμένη που συμμετέχετε? Ναι, δεν έχουμε ξαναπάει. Δεν έχετε ξαναπάει, άρα νιώθετε κάπως, έτσι. Είναι, ναι, κάπως. Πότε διεξάγεται? Είναι αρχές Νοεμβρίου. Είναι από την 1η μέχρι 3 Νοεμβρίου. Είναι 3 μέρες. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να μου πείτε με τι πάτε εσείς. Ήτανε από πριν στο μυαλό σας ή δημιουργήσατε το προϊόν και είπατε τώρα μπορούμε να πάμε εκεί? Όχι, δεν ήταν πριν στο μυαλό μας. Ήταν η αλήθεια, ενημερωθήκαμε και εμείς μέσω του επιμελητηρίου που στέλνει συνεχώς διάφορες, όταν υπάρχουν κάποιες εκθέσεις ή κάποιες συμμετοχές, στέλνει ενημερωτικό υλικό. Οπότε έτσι από το τεχνικό επιμελητήριο ενημερωθήκαμε και εμείς. Και επειδή ακριβώς αυτή την περίοδο βγάλαμε ένα καινούριο προϊόν που έχει λίγο διαφορετικό κοινό από ό,τι έχουμε συνήθως στα προϊόντα και στις υπηρεσίες μας, γι' αυτό το λόγο ήταν και μάλιστα αυτό το προϊόν έχει και κατατεθεί και για δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, οπότε είναι εφεύρεση των πραγμάτων και για αυτό το λόγο κρίναμε ότι είναι καλή στιγμή να συμμετέχουμε για να το παρουσιάσουμε και λίγο σε πιο διευρυμένο κοινό. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ θέλω, δεν ξέρω αν από το κινητό σας μπορείτε να με ενημερώνουν ότι δεν έχουν λάβει το υλικό και εγώ θέλω να δείξουμε το βίντεο οπωσδήποτε. Λοιπόν, για κάποιο λόγο, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αν μπορείτε να ή θα το στείλω εγώ, να μεταδώσουμε κάτι για να μπορέσουμε να έχουμε έτσι και αλλιώς από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα το βίντεο το οποίο μας λέει τι πρέπει να κάνουμε, έτσι. Μπορούμε να το μεταδώσουμε και να επιστρέψουμε αμέσως μετά, γιατί είναι ωραίο να βλέπουμε τώρα σε τέτοια πράγματα, όχι μόνο να ακούμε. Αν έχουν την καλοσύνη συνάδελφοι, να το μεταδώσουμε. Ως ασφαλές καταφύγιο αντιμετωπίζει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα τα μετρητά στο σπίτι, προτρέποντας μάλιστα τα νοικοκυριά να τα διατηρούν, ώστε σε περίπτωση κρίσης να μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν. Έρευνα που διεξήγαγε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δείχνει ότι σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης όπως η πανδημία COVID-19, η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία ή και οι περιφερειακές διακοπές ρεύματος, η ζήτηση για φυσικό νόμισμα αυξάνεται δραματικά. Οι καταναλωτές το αντιμετωπίζουν ως μια αξιόπιστη και ασφαλή πηγή ρευστότητας. Τα μετρητά παρέχουν ένα μαξιλάρι ασφαλείας για το σύστημα πληρωμών, τονίζουν οι συντάκτες της έκθεσης. Ένα παράδειγμα είναι η διακοπή ρεύματος στην Ισπανία και την Πορτογαλία, η οποία ανάγκασε τα καταστήματα να δέχονται μόνο πληρωμές με μετρητά. Η δημοσιευμένη ανάλυση τονίζει ότι τα τραπεζογραμμάτια παραμένουν ένα αξιόπιστο εργαλείο τόσο από πρακτική όσο και από ψυχολογική άποψη. Όλο και περισσότερες χώρες συμβουλεύουν ρητά τους πολίτες να συσσωρεύουν μετρητά. Η Ολλανδία, η Αυστρία και η Φινλανδία συνιστούν να διατηρούν από 70 έως και 100 ευρώ ανά άτομο. Αυτό είναι αρκετό για να καλύψει τις βασικές ανάγκες για 72 ώρες. Η Σουηδία από την άλλη πλευρά προχωρά ένα βήμα παραπέρα και προτείνει να υπάρχει ένα αποθεματικό μετρητών που θα καλύπτει τρόφιμα, φάρμακα και καύσιμα τουλάχιστον για μία εβδομάδα. Οι σουηδικές οδηγίες τονίζουν ότι αυτά πρέπει να είναι τραπεζογραμμάτια μικρής ονομαστικής αξίας. Πάντως, οι ειδικοί της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας επισημαίνουν ότι η διατήρηση μετρητών στο σπίτι έχει και ψυχολογική διάσταση. Σε καταστάσεις αβεβαιότητας, όπως ο πόλεμος στα ανατολικά σύνορα, οι ανησυχίες για τη σταθερότητα των χρηματοπιστωτικών συστημάτων, η απλή γνώση της κατοχής τραπεζογραμματίων αυξάνει κατά πολύ το αίσθημα ασφάλειας.
Κύριε Καριδόπουλο, όταν πάτε στην Ιρεμβέργη, να ρωτήσετε αν πρέπει να κρατάμε μετρητά στο σπίτι, γιατί αυτό έλεγε το ρεπορτάζ, εκεί που θα συναντήσετε και πολύ κόσμο. Πάμε λοιπόν να δούμε αρχικά το γεγονός ότι, να πούμε και στον κόσμο ξανά, ότι θα συμμετάσχετε σε αυτή τη διεθνή έκθεση, την IENA, που γίνεται στην Ιρεμβέργη τον Νοέμβριο, με μια ελληνική πατέντα ουσιαστικά. Ναι, είναι, εφόσον έχω καταθέσει για την Ευρωπαϊκή, είναι ωραία. Να μας πείτε λοιπόν τι είναι αυτό το παχύρευστο θερμικό υλικό. Ναι, εμείς γενικά ασχολούμαστε με τέτοια υλικά, τα έχουμε συζητήσει και άλλες φορές, έχουμε δει και πολλά βίντεο. Τώρα όμως βγάλαμε ένα προϊόν το οποίο έχει κρατήσει όλα τα πλεονεκτήματα αυτών που είχαμε ως τώρα, αλλά δίνει κάποιες λύσεις που κάνει πιο εύκολη τη διαδικασία σε χρήστες που δεν έχουν εμπειρία και που πάνε να κάνουν κάποιες κατασκευές δικές τους, δηλαδή πιο κάντο μόνο σου, do it yourself, δηλαδή όπως γράφει εκεί πέρα. Και είναι ένα, πλέον επειδή σε πολλές κατασκευές χρειάζονται ηλεκτρονικά, μπορούμε να βάλουμε ηλεκτρονικά μάλλον, το σοβαρό θέμα που έχουμε είναι ότι πώς θα γίνει η μεταφορά της θερμότητας. Γιατί τα ηλεκτρονικά σημαίνει ότι ζεσταίνονται και πρέπει κάπως να μεταφέρουν την θερμότητά τους. Και αυτό είναι το κύριο λόγος που αστοχούν τα ηλεκτρονικά. Οπότε ένα τέτοιο υλικό το οποίο είναι παχύρευτο και μπορεί να μπει εύκολα, δίνει τη δυνατότητα σε έναν χρήστη που ξέρει που πιάνουν τα χέρια του από ξύλα, από ξυλογλυπτική, δηλαδή από τέτοια πράγματα, να βάλει και έναν υπολογιστή μέσα στην κατασκευή του. Έχουμε και άλλο σχετικό βίντεο που δείχνουμε έτσι μια εφαρμογή. Θα το δείξουμε τώρα. Έτσι να μπορεί να λειτουργήσει αυτό το αντικείμενο που κατασκευάζει ποιοτικά. Τώρα εδώ βλέπουμε ότι βάζει τη δικιά μας την κρέμα, χρησιμοποιεί αυτός, αλλά την πιο απλή έκδοση. Την βάζει σε ένα motherboard από έναν υπολογιστή και στη συνέχεια θα το τοποθετήσει σε μια ξύλινη κατασκευή που έχει φτιάξει αυτός και θα δημιουργήσει μια κονσόλα για ρετρό παιχνίδια, δηλαδή κάτι έτσι για να παίζει κάποια παιχνίδια. Ξένος είναι. Ναι, είναι ξένος, ναι. Ναι, γιατί αυτό το βιντεάκι φαίνεται ότι είναι. Ναι, είναι αρκετά γνωστός ο συγκεκριμένος και τώρα έτυχε να χρησιμοποιήσει το δικό μας το προϊόν, αλλά δεν έχει και πολλές επιλογές. Δηλαδή, όταν θες να πας σε κάτι τόσο διαφορετικό, αναγκαστικά πρέπει να χρησιμοποιήσεις και υλικά που είναι διαφορετικά. Ουσιαστικά αυτό, όπως μου λέτε εδώ στον ημερωτικό, αντικαθιστά τα pads. Ναι, εκεί πέρα δηλαδή που έβαλε αυτό στην ψύκτρα, υπήρχε κανονικά ένα thermal pad. Υπήρχε το οποίο έχει συγκεκριμένο πάχος, αλλά από τη στιγμή που φεύγεις από το κουτί του κατασκευαστή και πας σε μια δικιά σου κατασκευή, πλέον αυτό το πάχος μεταβάλλεται. Και δεν ξέρεις πόσο είναι. Μπορεί να είναι 1 χιλιοστό, μπορεί να είναι 1,5. Αν δεν βάλεις σωστό υλικό να μεταφέρει τη θερμοκρασία στο ακριβές πάχος, τότε θα έχεις υπερθέρμανση του εξαρτήματος. Μπορεί να έχεις μεγαλύτερο πρόβλημα. Δηλαδή. Ναι, βλέπετε, βάζει έναν μυστήρα τον οποίο τον έχει τοποθετήσει πάνω σε ένα plexiglass. Δηλαδή, όταν κάνεις τέτοιου είδους επιβάσεις, πρέπει να βρεις και τρόπο τα εξαρτήματα να κουμπάνε σωστά με τα μεταλλικά μέρη. Ναι. Εκεί λοιπόν θα το παρουσιάσετε αυτό. Ναι, αυτό θα γίνει παρουσίαση, θα κάνουμε κάποιες επιδείξεις. Τώρα αυτό θα το δουλεύουμε λίγο πώς μπορεί να γίνει δηλαδή η επίδειξη στο χώρο, γιατί βλέπετε ο χώρος είναι εκθεσιακός, οπότε δεν είναι ακριβώς εργαστήριο, οπότε έχει κάποιες ιδιαιτερότητες, αλλά πιστεύω επειδή τα προϊόντα μας είναι μικρά σε μέγεθος, πιστεύω θα είναι εύκολο όπως κάνουν κάποια επίδειξη. Πρέπει να έχετε λοιπόν κάπου να εφαρμόσετε το συγκεκριμένο υλικό, έτσι. Ναι, να έχετε πολλά μάλλον, γιατί έρχομαι εγώ, μετά έρχεται κάποιος άλλος, δεν θα είναι όλοι μαζί φαντάζομαι. Ναι, αλλά το καλό με τα προϊόντα μας είναι γενικά ότι φροντίζουμε να είναι επαναχρησιμοποιούμενα, οπότε μπορούμε να το ξαναμαζεύουμε και το ξαναβάζουμε. Πολύ ωραία. Τώρα, για τον μέσο χρήστη αυτό τι μπορεί να σημαίνει, γιατί μπορεί να βλέπει τώρα κάποιος και να λέει τώρα τι είμαι εγώ ηλεκτρονικός, δεν με ενδιαφέρει με αυτό. Είναι πιο πολύ για ανθρώπους που τους αρέσει να κάνουν πράγματα μόνοι τους. Τώρα, αν έχω μια φωτογραφία είχα στείλει, δηλαδή τώρα αυτός ο χρήστης που έκανε την κατασκευή, σε κάποιο σημείο δεν τοποθέτησε σωστά το υλικό. Τώρα, εδώ πέρα βλέπουμε, δηλαδή αν δούμε στο αριστερό το εξάρτημα, το άσπρο είναι το υλικό το δικό μας, στο αριστερό το εξάρτημα έχει μεγαλύτερη ποσότητα από ότι το δεξί το εξάρτημα. Ναι, το μισό είναι το ένα από τα άλλα. Ναι, ακριβώς. Άρα δεξιά προφανώς δεν έχει βάλει. Τώρα εδώ είναι μια προφανής περίπτωση που δεν έβαλε αρκετό, αλλά ίσως και να έβαλε. Τώρα, αυτό το ερώτημα, το ίσως να έβαλε, μην έβαλε, αυτό το λύνει με το καινούριο το υλικό, γιατί έχει αντιδράσει στο υπεριόδες φως. Οπότε μπορεί να το τοποθετήσει, μετά να ανάψει μια περιόδη λάμπα και έτσι βλέπει τα ίχνη που έχει αφήσει το υλικό πάνω στο εξάρτημα και γνωρίζει αν έχει καλυφθεί πλήρως ή αν υπάρχουν κενά. Οπότε μπορεί και αριστερά να έχει βάλει παραπάνω, αλλά μία γωνία να μην είχε καλυφθεί. Αν είχε χρησιμοποιήσει το καινούριο υλικό και έκανε τον έλεγχο με το υπεριόδες, θα το επιβεβαίωνε. Βέβαια, τώρα σε μια απλή κατασκευή όπως αυτή, μάλλον δεν θα έχει πρόβλημα. Αλλά αν ήταν μια καινούργια κάρτα γραφικών που ήθελε να φτιάξει έναν εξομοιωτή αεροπλάνου, λέω, που είχε 5 κάρτες γραφικών και 10 οθόνες, εκεί πέρα θα ήταν κρίσιμο όλα να λειτουργούν στην σωστή θερμοκρασία. Τώρα, πού χρησιμοποιείται πρακτικά?
Εγώ φαντάζομαι σε λάπτοπς καταρχάς. Ναι, όχι? Σε λάπτοπς είναι σίγουρα, δηλαδή σε όλα τα εμπορικά ηλεκτρονικά προφανώς είναι όχι μόνο χρήσιμο, απαραίτητο πλέον. Σε λάπτοπ, σε κονσόλες, υπάρχουν πολλές παιχνιδομηχανές μικρού μεγέθους που έχουν περάσει πλέον το στάδιο της εγγύησης, είναι δηλαδή κάποια χρόνια στην αγορά και έχουν κυκλοφορήσει πολλά κάντο μόνο σου βίντεο, πώς να την καθαρίσεις, πώς να την συντηρήσεις, πώς να αλλάξεις οθόνη, άμα έχει σπάσει. Και στα βίντεο αυτά λένε ότι πρέπει να προμηθευτείς και το προϊόν μας για να μπορέσει να γίνει σωστά η διαδικασία. Πρέπει να σας πω ότι επειδή είμαι από τα άτομα που δεν θέλω να κάνω τίποτα μόνη μου και δουλεύω όλη τη μέρα και το τελευταίο πράγμα που θέλω να κάνω κάτι μόνη μου, πάντα απορούσα, γιατί εξιδίων κρίνουμε τα λότρια πολλές φορές, πώς υπάρχει τόσος κόσμος που προτιμάει κάτι να το κάνει μόνος, να το συναρμολογήσει μόνος του, κάτι έπιπλα που τα παίρνεις και τα συναρμολογείς. Εγώ θα ήθελα να έρθει έτοιμο, δεν θέλω ούτε να συναρμολογήσω ούτε τίποτα. Παρ' όλα αυτά, η παγκόσμια αγορά δείχνει, το βλέπετε εσείς από το πόσοι πολλοί παραγγέλνουν τις κρέμες σας και τα υλικά σας και αυτά, ότι το θέλουν. Υπάρχει κίνημα τέτοιο ολόκληρο. Εγώ το βρίσκω αρκετά ενδιαφέρον. Εντάξει, ίσως το να φτιάχνεις την ντουλάπα είναι το ξεκίνημα, αλλά όταν φτιάχνεις κάτι το οποίο το έχεις σκεφτεί και μετά το φτιάχνεις και μετά λειτουργεί, είναι. Όχι, δεν μιλάω για το δημιουργό. Εγώ μιλάω για το ότι το κάνετε εσείς, το δημιουργείτε και εγώ μετά το χρησιμοποιώ. Εγώ μιλάω για αυτούς που κάνουν μόνοι τους πράγματα μετά. Δηλαδή, παίρνω ένα υλικό, δεν το πάω στο μάστορα, θα το πω πολύ απλά, το παίρνω και το κάνω εγώ, προσπαθώ να το κάνω. Αυτό δεν μπορώ. Το να δημιουργεί κάποιος κάτι είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν το συζητάμε αυτό. Ναι. Την καινοτομία τι την κάνει σε αυτό που έχετε ετοιμάσει? Η κύρια καινοτομία είναι ότι αντιδρά σε περιόδους φως και έχει αυτή την έντονη λάμψη, ώστε να μας δίνει στοιχεία που έχει τοποθετηθεί και που χρειάζεται λίγο ακόμα. Κατά τα άλλα, έχει βελτιωθεί σε θερμική αγωγημότητα, δηλαδή είναι πιο αποτελεσματικό στη μεταφορά θερμότητας και στο πώς γίνεται η εφαρμογή. Δηλαδή, αυτό είναι πιο εύκολο να το πλάσει κάποιος με τα χέρια, ενώ τα μέχρι τώρα προϊόντα μας απαιτούσαν, δηλαδή γιατί αυτή ήταν και η στόχευση μας, ήταν αγορά τεχνικών, οπότε απαιτούσε να έχεις μια εξοικείωση με το πώς βάζεις τέτοιου είδους υλικά και άρα ένας που το έκανε πρώτη φορά θα είχε πιθανόν κάποια δυσκολία. Ναι. Τώρα, do it yourself, κάνε το μόνος σου, δηλαδή αυτό είναι και το DIY που βλέπετε στην οθόνη. Γιατί ενδιαφέρει ιδιαίτερα τους καταναλωτές που θέλουν να κάνουν πράγματα μόνοι τους? Ένας παράγοντας είναι το κόστος. Δηλαδή, ας πούμε, ένας που έχει μια παλιά παιχνιδομηχανή, μια παλιά μικρή κονσόλα με οθόνη που παίζει κάποια παιχνίδια. Πλέον η αξία της έχει πέσει αρκετά. Δηλαδή, μπορεί να το αγοράζει μεταχειρισμένη, ξέρω, με 70-100 ευρώ, κάτι τέτοιο. Έχω διάφορες εγώ στο σπίτι από το γιο μου. Ναι, ακριβώς. Ναι, αλλά παρόλα αυτά, επειδή παίζεις ένα παιχνίδι και είσαι θυσμένος σε αυτό και σου αρέσει, θες να τη διατηρήσει η λειτουργία. Και κάποια στιγμή σου σπάει η οθόνη, υποβαθμίζεται ή ακόμα και η μπαταρία. Γιατί δεν έχω τα φλιμπεράκια που έπαιζα όταν ήμουν 20 χρονών? Πώς θα ήθελα να έχω ένα μεγάλο φλιμπεράκι σπίτι μου. Ναι, εντάξει, αυτά είναι πιο μικρά. Αυτό είναι ο χώρος. Αυτά είναι πιο μικρά, ναι, εντάξει, οκ. Οπότε, αν πας να το κάνεις ένα σέρβις ακόμα και σε εμάς, έχει κάποιο κόστος το οποίο είναι συγκρίσιμο με το κόστος της συσκευής. Οπότε, λες καμιά φορά δεν συμφέρει αυτό το πράγμα. Ακριβώς, δεν συμφέρει. Οπότε, ένα Σαββατοκύριακο που έχεις χρόνο και δηλαδή πιάνουν λίγο τα χέρια σου, μπορείς να το κάνεις, να το ανοίξεις. Μπορεί να δεις τι υλικά χρειάζεται. Υπάρχουν βίντεο ατελείωτα για όλες τις διαδικασίες και τι θα χρειαστείς. Έχετε δίκιο, βοηθάει και αυτό ότι είμαστε σε μια εποχή που υπάρχουν βίντεο να βρεις ό,τι θέλεις. Ναι, και το πιθανότερο είναι θα κάνεις κάποιο λάθος βέβαια και θα το καταστρέψεις. Οπότε αυτό είναι αν δεν το έχεις ξανακάνει ποτέ. Αλλά αν ήταν κάτι το οποίο δεν θα το έφτιαχνες έτσι κι αλλιώς, δεν θα πλήρωνες δηλαδή, είναι μια εμπειρία. Ακόμα και αν δεν γίνει, είναι μια. Ναι. Τώρα. Έχετε εδώ και μια εικόνα, δεν ξέρω αν μπορούμε να τη δούμε, που κατασκευάζει κάτι ο δημιουργός του βίντεο και μάλλον πρόκειται για προσομοιωτή video game από ό,τι βλέπω. Το δείξαμε αυτό λίγο νωρίτερα, ναι. Είναι αυτό που δείξαμε νωρίτερα και έχουμε και τη νέα έκδοση που θα μπορούσε να είναι χρήσιμη. Ναι, είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι στο ένα τσιπάκι είχε βάλει λίγο παραπάνω και στο άλλο είχε λίγο λιγότερο. Οπότε με την έκδοση θα μπορούσε να το δει αυτό. Τώρα, τι προσδοκάτε, έτσι με ρεαλιστικό τρόπο, τι προσδοκάτε από το ΑΕΝΑ? Ο στόχος είναι να πάρουμε κάποιο feedback, δηλαδή υπάρχουν ήδη άνθρωποι εκεί πέρα που έχουν εμπειρία από καινούργια καινοτομίες, καινούργια προϊόντα κτλ. Οπότε να μας πούνε τη γνώμη τους, αν είμαστε στο σωστό δρόμο ή μπορεί να κάνουμε κάποιο προφανές λάθος που δεν το βλέπουμε.
και ενδεχομένως να βρούμε κάποιους μεταπολιτές, να δούμε δηλαδή από διαφορετικές χώρες, γιατί είναι η διεθνής αγορά ο στόχος, και ανάλογα με ποιες χώρες μπορεί να δείξουν ενδιαφέρον, να καταστρώσουμε και τη στρατηγική μας για την προστασία των δικαιωμάτων των. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πώς προστατεύεις αυτό που δημιούργησες και δεν πέφτεις θύμα κλοπής πνευματικής ιδιοκτησίας? Ναι, αυτό είναι μια πολύπλοκη διαδικασία και γι' αυτό θέλει μια στρατηγική. Το έχουμε μάθει με το δύσκολο τρόπο εμείς. Και τώρα σας τα κλέψανε δηλαδή? Ήταν πια ακόμα πιο πολύπλοκο, ναι, χοντρικά ας πούμε αυτό. Τώρα εδώ βλέπουμε ένα εμπορικό σήμα το οποίο το έχουμε καταχωρήσει εδώ βλέπουμε 6 καταχωρήσεις, είναι ακόμα περισσότερες. Δηλαδή Τι σημαίνει οικονομικά αυτή η καταχώρηση? Κάθε χώρα θέλει να πληρώσει τα δικά της τα έξοδα. Κάποιες χώρες απαιτούν συμμετοχή δικηγόρου. Άρα δεν υπάρχει ένας οργανισμός που να λέει παγκόσμιος ή πανευρωπαϊκός, αμερικάνικος, δηλαδή να πεις θα πάω στην Ασία, στην Ευρώπη και στην Αμερική και έτσι κατοχυρώνομαι? Υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο οποίος είναι πολύ λειτουργικός και πολύ άμεσος, και υπάρχει και ένας διεθνής οργανισμός, ο οποίος με τη Σύμβαση της Μαδρίτης, δηλαδή έτσι, υπάρχει μια σύμβαση όπου μπορείς να επιλέξεις συγκεκριμένες χώρες. Αλλά από τη στιγμή που πας μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καλύπτεσαι σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά όταν πας μέσω της Σύμβασης της Μαδρίτης, μετά ναι μεν αιτείσαι για συγκεκριμένες χώρες, για περισσότερες από μία, αλλά κάθε μία από αυτές τις χώρες πάλι σου βγάζει τις δικές της απαιτήσεις, και δηλαδή εμείς κάναμε και τις δύο διαδικασίες και με τη δεύτερη χρειάστηκε πάλι νομική υποστήριξη στη Ρωσία και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ενώ σε άλλες χώρες, στην Αυστραλία, στο μικρό, δεν χρειάστηκε τίποτα. Έγινε. Εσείς καταθέσατε και πατέντα στον Καναδά? Ναι, τώρα για το προϊόν αυτό η κατοχύρωση για δήμο ευρεσιτεχνίας έγινε μέσω Καναδά. Ναι, και έχει μια ιδιαιτερότητα και αυτό. Ναι. Ο λόγος είναι ότι το κόστος. Είναι και το κόστος. Βέβαια, σαν συνολικά μπορεί να κοστίσει παραπάνω, δηλαδή αν το συγκρίνουμε με τοπική καταχώρηση. Αλλά κυρίως είναι το χρόνος, ότι στον Καναδά έχουμε ένα περιθώριο 12 μηνών. Για να κάνετε τι? Για να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία, και μέσα σε αυτούς τους 12 μήνες μπορούμε δηλαδή και με βάση την αντίδραση της αγοράς και τι θα δούμε στην πορεία, να επιλέξουμε σε ποιες ακόμα χώρες θα αιτηθούμε την προστασία των δικαιωμάτων. Απλώς κάποιος θα σκεφτόταν γιατί δεν ξεκινάτε από την Ελλάδα και βήμα-βήμα. Ναι, ένα βασικό πρόβλημα είναι η γλώσσα. Ότι στον Καναδά το καταθέσαμε στα αγγλικά, οπότε έχουμε ήδη ένα αγγλόφωνο κείμενο και δεν τίθεται θέμα αμφισβήτησης ότι μπορεί σε μια μετάφραση να λέει κάτι άλλο, γιατί και στην Ελλάδα μπορεί να καταθέσει στα αγγλικά, αλλά το βασικό είναι στα ελληνικά του. Οπότε μπορεί να τεθούν κάποια ζητήματα στην πορεία. Και επίσης η αγορά στόχο μας είναι το εξωτερικό και κυρίως η Βόρεια Αμερική είναι η πιο ισχυρή αγορά. Οπότε δεν εξυπηρετεί τόσο πολύ η ελληνική. Δηλαδή, καλύτερα να κινηθούν προς τα εκεί απευθείας και μετά να πάμε προς τα εδώ. Απομιμήσεις, από ό,τι κατάλαβα νωρίτερα, έχετε υποστεί. Ναι, είχαμε. Γι' αυτό χρειάστηκε να κάνουμε και επανειλημμένες κατοχυρώσεις. Είχαμε αντιγραφή, η οποία μάλιστα αντιγράψαν όχι το προϊόν, και γι' αυτό κιόλας είναι ένα θέμα. Δηλαδή, το Δήμο Ευρεσιτεχνίας προστατεύει το προϊόν, αλλά εμάς μας αντιγράψαν όλη την εμπορική. Όλη την επιχείρηση, δηλαδή όλα τα στοιχεία μας, όλο το. Οπότε, πιο άμεση λύση είναι η κατοχύρωση του εμπορικού σήματος και να γίνουν διαδικασίες μέσω. Πώς ξέρει κάποιος που βρίσκει κάτι καινούριο ότι δεν υπάρχει κάτι παραπλήσιο ή μπορεί και το ίδιο? Γιατί σήμερα λέμε ότι τίποτα δεν είναι πρωτότυπο. Με την έννοια ότι κάποιος άλλος το έχει σκεφτεί πριν, το έχει πει πριν ή το έχει υλοποιήσει πριν. Πώς μπορώ να ξέρω, σκεφτήκατε εσείς αρχικά, πού ψάξατε για να δείτε, όχι για κάτι που είναι πάρα πολύ διαδεδομένο και γνωστό, αλλά ότι μπορεί να υπήρχε κάπου στον κόσμο? Ναι, πρέπει να ψάξετε. Είναι πολύ χρονοβόρα διαδικασία αυτή. Αυτό το λέω. Πρέπει να είναι πολύ δύσκολο. Ναι, αυτό. Είναι χρονοβόρα διαδικασία. Πρέπει να το ψάξεις και γι' αυτό έχει σημασία και σε ποιες χώρες πηγαίνεις. Και υπάρχουν και υπηρεσίες που σου δίνουν μια απάντηση. Δηλαδή, του στέλνεις εσύ τι θες να κάνεις και σου δίνει, αλλά πάλι δεν είναι πολύ ακριβές. Δηλαδή, είναι λίγο στο περίπου. Δηλαδή, μπορεί να έχει κάποιες λέξεις κλειδιά και σου δίνει απαντήσεις με βάση αυτό. Οπότε, μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει μια παρόμοια ιδέα σε κάτι άλλο. Αλλά βέβαια, στην πορεία μετά μπορεί αυτός που
που το έκανε σε κάτι άλλο, μπορεί να έρθει και να σου πει: ξέρεις τι, εγώ θεωρώ ότι καλύπτω και την περίπτωση που πήγες εσύ. Ναι. Οπότε πας σε νομικές διαδικασίες μετά, πας σε δικαστήρια. Και δεν θες να μπεις τώρα σε αυτή τη διαδικασία, δεν το συζητάμε τώρα. Κρατώ ότι είναι πολύ σημαντικό από αυτή την εμφάνισή σας και παρουσίασή σας στην Νιρεμβέργη ότι θα έχετε το feedback από αυτό που κάνατε. Και αναρωτιέμαι, έστω ότι εσείς βρίσκετε κάτι, γιατί από ό,τι κατάλαβα είστε ένας άνθρωπος ακίνητος και που συνεχώς δημιουργικός κάτι όλο βγάζετε. Έστω λοιπόν ότι δημιουργείτε κάτι καινούριο. Οι άνθρωποι πέρα από τους 2-3 συνεργάτες σας που ξέρουν από αυτά τα υλικά και από αυτά τα οποία δημιουργείτε, υπάρχει άλλος άνθρωπος που τον εμπιστεύεστε για να σας πει αυτό πρέπει να το αλλάξεις ή εκείνο να το κάνεις σωστά? Γιατί δεν είναι και θέμα εμπιστοσύνης. Δεν μπορείς σε οποιονδήποτε. Μπορεί να έχεις έναν επιστήμονα απέναντί σου καταπληκτικό, αλλά τον εμπιστεύεσαι να του το δείξεις. Ναι, είναι θέμα εμπιστοσύνη, σοβαρό αυτό το ζήτημα και προφανώς μένουν πολλά πράγματα μέσα στο εργαστήριο. Έχω την κόρη μου καταρχήν που είναι 10 χρονών και μου λέει. Ναι, είναι πολύ χρήσιμες οι παρατηρήσεις της, γιατί είναι και. Δηλαδή πλέον τα πήρε παιδιά, από τον μπαμπά της. Δεν είναι ακριβώς αυτό. Είναι ότι επειδή τα παιδιά πλέον βλέπουν. Είναι πολύ εξοικειωμένα με όλα αυτά. Είναι εξοικειωμένα με τεχνολογία, βλέπουν ατελείωτα βιντεάκια σε TikTok, παντού δηλαδή, ακόμα και σε διαφημίσεις, σε αυτά τα διάφορα ηλεκτρονικά καταστήματα. Οπότε είναι πολύ πιθανό να μου πει: είδα κάτι παρόμοιο ή αυτό δεν μου αρέσει εκεί. Θα μπορούσε έτσι, με αυτή τη δημιουργικότητα που έχετε να συνεργαστείτε με κάποιο πανεπιστημιακό τμήμα, έτσι ώστε εκεί νέοι ειδικοί επιστήμονες, νέα παιδιά όμως, να κάνετε όλοι μαζί μια πρόταση, μπορεί να είναι και σε κάποιο ευρωπαϊκό πρόγραμμα να περιληφθεί, δεν ξέρω. Είχαμε καταθέσει θυμάμαι κάτι, ναι. Δεν εγκρίθηκε όμως. Δεν εγκρίθηκε. Τώρα, έναν εφευρέτη από αυτούς που μας βλέπουν ή κάποιος που είναι στη διαδικασία ή που σκέφτεται και λέει όχι που να μπω σε τέτοια διαδικασία, για να μπορέσει να μειώσει το κόστος ή για να μην χάσει τόσο πολύ χρόνο στο να τα ανακαλύψει όλα αυτά που εσείς είπατε με το δύσκολο τρόπο, τι θα συμβουλεύετε? Να έρθει να σας βρει. Όχι, καλύτερα δεν πάρει. Όχι, καλύτερα. Ναι. Το εύκολο και πιο γρήγορο και πιο οικονομικό, εφόσον έχει επιχείρηση, είναι να κατοχυρώσει το όνομα καταρχήν, δηλαδή να επιλέξει πρώτα ένα όνομα. Γιατί το marketing γίνεται με βάση το όνομα, όχι τόσο με βάση την εφεύρεση το ποιο προϊόν. Στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό, τον WIPO, που δίνει μάλιστα και επιδότηση μέσω του SME Fund. Τώρα εδώ βλέπουμε τη σελίδα τους. Τώρα φέτος, για παράδειγμα, έχουν τελειώσει τα χρήματα για τις επιδοτήσεις, αλλά από το νέο έτος θα ανοίξει καινούρια. Λογικά θα ανοίξει καινούρια σεζόν. Οπότε μπορεί με οικονομικό τρόπο μέσα σε 3 μήνες να δεσμεύσει την ονομασία του προϊόντος. Και μετά με βάση την ονομασία μπορεί να ξεκινήσει να κάνει μια πρώτη έρευνα αγοράς, χωρίς να ανακοινώνει πολλές λεπτομέρειες. Μπορεί να λέει στο περίπου τι έχει σκεφτεί, αλλά χωρίς να δίνει τις τεχνικές λεπτομέρειες, το τι το κάνουν ιδιαίτερο, και μετά να αναζητήσει την κατοχύρωση της εφεύρεσης σαν δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Τώρα αυτό εξαρτάται από την αγορά στόχο πάλι, γιατί και η Ελλάδα έχει πολύ αξιόλογο τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας, που δεν έχει μεγάλο κόστος, δηλαδή με 50 ευρώ μπορείς να ξεκινήσεις τη διαδικασία. Και μέσα σε 3 μήνες να έχεις, και εφόσον όλα είναι σωστά, να έχεις και το δίπλωμα. Οπότε, αλλά το σημαντικό είναι η αγορά στόχος που απευθύνεσαι. Απευθύνεσαι στην Ελλάδα, απευθύνεσαι σε μια λύση που αφορά τη Θεσσαλονίκη, δηλαδή είναι εκείνο το κρίσιμο. Κυρίες και κύριοι, πρώτα μιλούσαμε για την βραδιά του ερευνητή. Είδαμε και το βίντεο. Σήμερα είναι στις 5 το απόγευμα στο Μέγαρο Μουσικής, για να μην ξεχνιόμαστε. Όμως, από το ΕΚΕΤΑ, όμως θέλω να πω, κύριε Καριδόπουλε, ότι είναι πολύ σπουδαίο να έχουμε τέτοιους ανθρώπους όπως εσείς, όπως νέοι άνθρωποι, πολύ νέοι, νεοφοιτητές κλπ. Αλλά και πολύ μεγαλύτεροι, δεν έχει σημασία και η ηλικία στη δημιουργικότητα, που να κάνετε τόσο ωραία πράγματα και να. Ουσιαστικά να απευθύνονται σε όλο τον κόσμο. Είναι πολύ ενθαρρυντικό για τους πολύ δύσκολους καιρούς που περνάμε. Αυτό ήθελα να πω και νομίζω ότι δηλαδή σας θαυμάζω πάντα και σας κοιτώ με πολύ έτσι, αγάπη για ό,τι κάνετε. Σας ευχαριστώ πολύ και είναι και μια εταιρεία που είναι στη Θεσσαλονίκη, εδώ δίπλα μας έτσι οι άνθρωποι και κάνουν μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Για να μην πάμε στην προηγούμενη συζήτηση που είχαμε τον κύριο Καρασαβίδη για το τι κερδίζουν οι άνθρωποι που κάνουν τέτοιες επιχειρήσεις και τι μένει στο τέλος. Κύριε Καριδόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα να σας πω την αλήθεια, κυρίες και κύριοι. Δεν στεναχωριέμαι που σας αφήνω, διότι είναι Παρασκευή και πάμε για Παρασκευό Σαββατοκύριακο. Άρα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη να περάσετε πάρα πολύ όμορφα και να είστε φρέσκοι, λαχταριστοί, ανανεωμένοι κλπ. Τη Δευτέρα που θα τα ξαναπούμε στη 1 το μεσημέρι. Από τη Θεσσαλονίκη, από την καρδιά της Μακεδονίας μας, από την καρδιά της Βόρειας Ελλάδας. Για όλη την Ελλάδα, για την Αττική, την Κρήτη, τα νησιά μας και βεβαίως την Κύπρο.
Καλό Παρασκευό Σαββατοκύριακο.